Τα καλό σας αγωνιστάτε το ψωμάτι. Θα λες που γεμάτη την πάρα πολλή φορά έχει κάνει, θα δικαιωθεί και εσύ εδώ. Και το όνομα του χαρακτηριστικού είναι πολύ σημαντικό. Εδώ, καλή δουλειά! Ελάτε εδώ, έτσι, ελάτε εδώ εσύ. Όσα μέσα στα χωράσετε καλό που αναγνωστάτε το μάθο, αναρρίξτε τις φυλές και θα ρουφάγετε. Ράτισα, απαλώς. Τι λέτε, σταματήστε! Θα γύρω από τον πόλο και τη δίνετε στα πλάτη. Με σκυλούς και χαρούς μετά. Κιου, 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 κιου. Δώσα μέσα στα χώρα και δικαιάζετε τα χρόνια. Δώσα πάνω στα φαινάτε. Αγριλιές και κουμαριές, πολλογάθμους, να μην μ' ακούτε. Ελλάδα, τρέξτε, αρχίστε να ελάτε. Πυρώτο, το λογδί. Όσα μέσα στα στενά, τα βαλκόνια,